Δεν μου τα λες καλά τον τελευταίο καιρό. Η Γρηγόρς. Η Γρηγόρς δεν μιλάει ποτέ για κουπέλες. Από τότε που παντρεύτηκε. Το κόψε. Το βασιλάκι μου. Ωραία. Πάω στο θέμα και έρχομαι να κλείσω με την Άση. Λοιπόν, ο Βασίλης Μπουλούμπας λοιπόν και η Ειρήνη Τόκα είναι εδώ. Για ποιο λόγο θα το μάθουμε αμέσως τώρα? Χαίρετε. Πάμε να σας δείξουμε μαλάκια, πολλά μαλλιά. Μαλάκια εννοούμε τρέσες. Εννοούμε τρέσες, εννοούμε extension. Α, και extension. Αυτοκόλλητα extension, καινούργιο αυτό σχετικά στο χώρο. Με τι κολλιούνται, με κόλλα? Είναι αυτοκολλητάκι διπλής όψεως. Ναι. Το βάζουμε, το φοράμε, το κρατάμε 2-3 μήνες. Αν θέλουμε το βγάζουμε και νωρίτερα. Δεν κάνει τίποτα στο μαλλί μας κακό. Δεν λιώνουμε τίποτα πάνω στο μαλλί μας. Κάτσε ρε παιδί μου. Αντέχει όμως τόσο καιρό. Μισό λεπτάκι ρε παιδάκι μου. Μιλάς τώρα για μια γυναίκα η οποία δεν θα το ενοχλήσει καθόλου το μαλλί, ή για μια γυναίκα η οποία θα κάνει πιστολάκια καλή ώρα όπως κάνουμε εμείς? Θα προσέχει πολύ. Εφόσον φοράει αυτοκόλλητα, θα προσέχει πάρα πολύ στο πώς θα τα ισιώνει, στο πώς θα τα λούζει. Μπορείς να μου δείξεις τι εστίβα αυτοκόλλητο, να το δω? Βεβαίως. Λοιπόν. Και ξεκινήσαμε και ανάποδα. Το αυτοκόλλητο είναι αυτό. Ναι. Για μισό λεπτάκι, κάπως να το βλέπουμε και με την κάμερα, ένα λίγο πιο μπροστά εδώ, έτσι, ωραία. Έχει την ταινιούλα αυτή την οποία την ξεκολλάς. Για ξεκόλλησε και βάλει. Θες να το βάλω τώρα? Έλεγα να το κάνω μετά στο τέλος. Αυτό συνήθως το κόβουμε στη μέση. Τι εννοεί το κόβουμε στη μέση? Το κόβουμε στη μέση. Ναι. Θέλω να σε βοηθήσω με τα μαλλιά της κοπέλας. Ναι, θα μου κρατήσεις μία τουφίτσα. Ναι, δεν μας πειράζει που είναι άλλο χρώμα. Δείτε το και σαν αντάβια. Εγώ θέλω να δω το αποτέλεσμα. Βλέπεις, ξεκολλάω την ταινιούλα που έχει και από τα δύο μέρη. Ναι, μην πηγαίνεις βόλτα λίγο σκηνοθέτης, γιατί του χάνει το πλάνο. Μάλιστα, κύριε Τζαρβάκη. Την ξεκολλάω και από εδώ. Παίρνουμε ελάχιστο μαλάκι. Ναι. Κολλάμε από κάτω. Λοιπόν, κάτσε για να φαίνεται στην κάμερα. Βεβαίως. Λοιπόν, το κολλάμε εδώ. Ανάποδα, Βασίλη, προς το πάνω είναι εδώ? Ναι, προς το πάνω είναι. Ωραία. Κατεβάζω την τουφίτσα αυτή, βλέπεις. Την ενώνω με την κόλλα. Και από πάνω κολλάω το επόμενο κομμάτι. Το πατάμε δυνατά για να κολλήσει. Βρες, πώς θα το βουρτσίζω μετά εγώ? Κοίτα το, κατάλαβες? Από την ένωση και κάτω. Και από πάνω βάζεις το δικό σου και κάνει μια πολύ ωραία αντάβια. Για χτένισε το να το δω. Μάλιστα. Α, μάλιστα. Δείξε εσύ. Γενικά το αυτοκόλλητο βολεύει πάρα πολύ για πλαϊνά. Δηλαδή κυρίες και για κοπέλες συμπληρώματα μάλλον. Που έχουν καρέ και θέλουν να το κάνουν πιο μακρύ μπροστά για να γεμίσει. Για να βάλουν ένα-δύο τουφάκια εδώ. Πάρα πολύ. Και μπορείς να βάλεις και άλλα χρώματα και να παίξεις, να κάνεις νερά με αντάβιες και με τέτοια. Επίσης μπορείς με τα extension να κάνεις αυτή την καινούργια μέθοδο, το ombre που λέμε. Δεν το που ξέρω. Το ombre είναι μια τεχνική χρώματος που είναι το δίχρωμο, που είναι σκούρο και ανοίγει και γίνεται, ας πούμε, αν είναι καστανό, γίνεται μελί στο άνοιγμά του. Και μπορείς να το κάνεις και με τρέσses αυτό, να μην χρωματίσεις τα μαλλιά σου. Λοιπόν, ένα-ένα. Αυτό για να δω πώς βγαίνει τώρα. Αυτό θέλει αφαιρετικό υγρό για να βγει. Α, θέλει αφαιρετικό. Αλλά τώρα επειδή δεν το έχουμε πατήσει πάρα πολύ δυνατά, προσεκτικά αν το ανοίξουμε. Κανονικά θέλει δυνατό πάτημα, αλλά το κάναμε τώρα για να το δείξουμε και βγαίνει τόσο απλά. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Να δούμε λίγο τώρα τις τρέσses. Καταρχήν να πούμε ότι έχουμε και ένα δώρο εδώ για τις τηλεθεατριές μας. Θέλεις να μας το πεις? Έχουμε ένα φοβερό δώρο. Για λοιπόν, πες το μας στην κάμερα. Όσοι ενδιαφέρεστε να βάλετε μαλάκια, extension και θέλετε να γεμίσετε το κεφάλι σας ωραία έτσι πριν το καλοκαίρι. Δείξτε μας λίγο. Ναι. Να συνεχίσω να μιλάω. Ναι. Λοιπόν, όσοι θέλετε να βάλετε extension πριν το καλοκαίρι, να γεμίσει ωραία το μαλάκι, μία τυχερή τηλεθεάτρια θα κερδίσει δώρο μια πλήρη τοποθέτηση hair extension από τη Wigs. Λέω και το υπόλοιπο, έτσι. Λοιπόν, θα στείλετε μήνυμα στο Ελένη. Mail. Στο eleni1@altv.gr. Πολύ ωραία. Μία τηλεθεάτρια θα το κερδίσει αυτό, τοποθέτηση με τρέσses από την εταιρεία, είπαμε. Από τη Wigs. Wigs, μάλιστα. Πολύ όμορφα. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ τώρα τι γίνεται. Πρόσεξε, τώρα είναι καρέ το μαλλί της, έτσι, και θα δείξουμε πώς μπορούμε με τις τρέσses να το μακρύνουμε. Ναι. Και να κάνουμε και ένα ανάλογο γρήγορο χτένισμα γιατί πάντα όταν έχεις πολύ κοντό μαλλί και είναι έντονη διαφορά, μπορεί και να φανεί. Να υπάρχει δηλαδή μια διαφορά. Οπότε και με το χτένισμα και με λίγο κουρεματάκι το βοηθάμε και φαίνεται πιο φυσικό το αποτέλεσμά του. Αυτό τι χρώμα είναι, μου λες? Αυτό τώρα είναι μελόξανθο. Η κοπέλα ειδικά έχει και ένα πολύ ωραίο χρώμα που έχουν φυσικό χρώμα, το οποίο δύσκολα το βρίσκουμε. Οπότε ποιο είναι αυτό?
Είναι αυτό το ευρωπαϊκό το μαλλί που είναι ένα σκούρο ξανθό σαντρέ. Ποιο λέει αυτό? Είναι αυτό που έχει κοπέλα. Αυτό που έχει κοπέλα. Αυτό τι χρώμα το λες? Αυτό το λες ένα πιο σκούρο ξανθό. Α, ξέρεις πώς σου πάει είναι αυτό, πάρα πολύ ωραίο. Όπου Ελένη, φανταστικό. Ανοιχτό δεν είναι αυτό? Ναι, αλλά κάνει το σκούρο του. Κοίτα. Κάνει και φυσική διχρωμία το συγκεκριμένο δεν μέσα. Δηλαδή δεν το λες πλατινέ, κάνει λίγο μπέζ, βλέπεις. Ναι. Πάρα πολύ σου πάει. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Λοιπόν, παίρνουμε δηλαδή, κάνουμε χωρίσματα. Ναι. Παίρνουμε εκεί που θα βάλουμε τα clips. Βλέπεις ότι οι τρέσεις έχουν πάνω κάποια clips. Ναι. Εκεί που θα βάλουμε τα clips, πιάνουμε μια τουφίτσα, την κρεπάρουμε ελαφριά για να μπορεί πάνω το clips να μείνει και την τοποθετούμε. Και το κλείνουμε. Και το ίδιο κάνουμε και στα επόμενα clips. Όσο έχει τρέσα δηλαδή. Αν είναι αυτή, τώρα επειδή είναι κομμάτια, έχουμε βάλει 3. Αν ήταν πιο γεμάτη, πιο ολοκληρωμένη τρέσα, θα είχε 5 clips. Ναι. Είναι ανάλογα από τι μέγεθος τρέσας έχουμε. Αυτό τώρα το φτιάχνουμε όπως θέλουμε γενικά. Μας ζητάει, έρχεται η πελάτησα, το κοιτάμε, μετράμε, παίρνουμε τα μέτρα της και το φτιάχνουμε ακριβώς όσο πρέπει να κάτσει στο κεφάλι του κάθε ενός. Μάλιστα. Κάτι πολύ βασικό επίσης στις τρέσες είναι να μην τις λούζουμε συνέχεια. Πολλές κοπέλες κάνουν το λάθος και την τρέσα την κουμποτή, τη λούζουν κάθε 2-3 μέρες. Τι κάνει? Ειδικά η κουμποτή η τρέσα, μια φορά το μήνα να τη λούσουμε είναι μια χαρά. Γιατί τι έχει αυτή η κουμποτή? Μπορούμε να τη βγάλουμε, άρα δεν χρειάζεται να τη φοράμε συνέχεια και στο σπίτι, οπότε να χρειάζεται κάθε μέρα λούσιμο, κάθε 2-3 μέρες. Και ένα μυστικό, αν μυρίζει από τσιγάρο ή κάτι μας μυρίζει από φαγητό που έχουμε φάει έξω, παίρνουμε την τρεσούλα, την απλώνουμε μανταλάκια, αερίζεται. Μ' αρέσει. Και τις αναβάζουμε στα μαλάκια. Εγώ ξέρεις τι κάνω στις τρέσεις καμιά φορά, κάνω και στεγνό καθάρισμα. Δηλαδή? Υπάρχουν προϊόντα που είναι σαν σαμπουάν, σαν αφρός και τα καθαρίζει από το να τα λούσεις, ξέρεις. Γιατί εγώ σκέφτομαι ότι μήπως μου χαλάσουν, μήπως μου μαδάνε. Αυτό δεν το γνώριζα κι εγώ. Και γενικά στο λούσιμο τις κουμποτές στις τρέσες, πάλι ένα μυστικούλι της δουλειάς, δεν τις λούζουμε ποτέ κανονικά όπως λούζουμε το κεφάλι μας, δηλαδή το σαμπουάν πάνω στην τρέσα ή το conditioner πάνω στην τρέσα. Αλλά παίρνουμε λεκανίτσα, βάζουμε ζεστό νερό, διαλύουμε μέσα το σαμπουάν και παίρνουμε την τρεσούλα και τη βάζουμε μέσα στη λεκάνη και το κάνουμε αριστερά-δεξιά για να πάρει το σαμπουάν κανονικά. Ξεβγάζουμε πολύ καλά και το ίδιο με το conditioner. Αν θέλουμε να βάλουμε δε μάσκα, διαλύουμε σε καυτό νερό τη μάσκα μαλλιών και αφήνουμε την τρέσα να μουλιάσει για 1 μισάωρο. Αλλά πολύ βασικό είναι να μην βραχούν οι ενώσεις πάνω. Να δείξω τι εννοώ. Ναι. Εγώ κάνω εντωμεταξύ, βάζω. Βέβαια. Και βλέπουμε αυτά που βάζεις, μην νομίζεις. Αυτές εδώ, μας βλέπουνε, μας βλέπουνε. Είναι οι ενώσεις. Αυτό το κομμάτι δεν πρέπει να βραχεί, αυτό το αφήνουμε έξω από τη λεκανίτσα. Δηλαδή βλέπετε αυτό με το σιδεράκι που κάνει το κλειψάκι του. Αυτό μένει απ' έξω και όλο το υπόλοιπο όπου υπάρχει μαλλί μπαίνει. Ακριβώς. Εγώ καταλαβαίνω ότι φοράω. Όχι, φοράς. Φοράω, τρεσούλες. Είναι δυνατόν να μην φόραγα της δουλειάς. Και πήγα να σου πω αυτό το χρωματάκι που είναι λίγο πιο ανοιχτό. Η βάση, γιατί δεν τη φοράς, πήγα να σου πω. Το κάτω το βλέπω ότι είναι πιο ανοιχτό. Αλλά επειδή πάνω το έχει πιο σκούρο. Εγώ τώρα που περιμένω και παιδάκι. Είσαι έγκυος? Είναι 2 μηνών. Το καλό, μπράβο. Ευχαριστώ. Πότε? Τώρα τα μάθαμε. Τώρα τελευταία. Γίνεται σε αυτήν την εκπομπή. Όποιος περνάει να μας δείξει θέμα φεύγει. Είμαστε έγκυες. Εσένα δεν σε κοιτάζω εις αγόρι. Μιλάω για τα κορίτσια. Και κάτι για τις εγγύους που δεν κάνουν να βάφουν τα μαλλιά, θα το κάνω κι εγώ αυτό. Θέλω να ανοίξω λίγο τα μαλλιά μου τώρα που έρχεται το καλοκαίρι. Αλλά δεν μπορώ να τα βάψω γιατί απαγορεύεται. Και οι αντάβιες είναι εντάξει, λίγο ζώρικο πάλι λόγω εγκυμοσύνης. Οπότε θα κάνω, θα πάρω αυτοκόλλητα ή τρεσούλες σε ανοιχτό ξανθό και θα φεύγουν από μέσα. Και θα κάνω αυτή την ωραία διχρωμία. Μάλιστα. Χωρίς να τα πειράξουμε καθόλου τα μαλάκια μας. Τι γίνεται, Βασίλη, πόσα θα τις βάλεις? Μια χαρά, βάζω το τελευταίο του φάκι και λίγο θα τα κόψω κιόλας για να μην φαίνεται. Σου είπα για να κόψεις? Τις τρέσεις. Τι ρώτησες τη γυναίκα, άμα τις θέλει κομμένες? Ναι. Θα τις κόψουμε για να δείξουν ωραία, γιατί πάντα θέλει ένα δέσιμο με το φυσικό το μαλλί. Γιατί αλλιώς είναι πολύ μονοκόμματο, καταλαβαίνεις. Δηλαδή, κοίτα, συμπλήρωσε σαν μάκρος, αλλά θέλει λίγο το κοψιματάκι του. Κάτσε να βάλω κι άλλη μία τουφίτσα. Και γενικά όταν βάζουμε τρέσες είναι καλό το μαλάκι μας να το κόβουμε ουρές πριν βάλουμε την τρέσα, εκτός κι αν είμαστε ο Βασίλης που τα κάνει όλα φανταστικά και είναι και ίσιο το μαλλί και δεν φαίνεται και τίποτα στο τέλος. Αλλά το ιδανικό είναι να είναι ουρίτσες για να δέσει ωραία με την τρέσα. Κουβέντα δεν λες, πουλάκι μου.
Είναι... Σου κάνουν στο κεφάλι, σου κολλάνε, σου βάζουν, Το κορίτσι είναι ξένο. Μιλάς ελληνικά? Όχι, μιλάει αγγλικά. Όχι, μιλάει μόνο αγγλικά. Ναι, αλλά είναι πολύ όμορφο. Μας φτάνει αυτό. Ό,τι είναι, είναι. Λοιπόν, τώρα που τις έβαλα όλες, λοιπόν, θα σου κάνω μόνο την μπροστινή μεριά για να καταλάβεις δηλαδή πώς Λίγο μπορεί... πιο δυνατά, βρε Βασίλη. Ναι, ναι. Θα σου κάνω την μπροστινή μεριά για να καταλάβεις πώς μπορώ να το ενώσω. Βλέπεις ότι το καρέ της τελειώνει εδώ. Ναι, το βλέπω. Μην Για τις να κόψεις και εγώ εδώ τις κοπέλες. Όχι, όχι. Αλλά για να μην είναι μέχρι εδώ εντελώς απότομο, Ναι. παίρνουμε σαν οδηγό το δικό της μαλλί μαζί με μία τούφα από την τρέσα και κάνουμε ένα ελαφρύ φυλάρισμα. Ουσιαστικά. Κατάλαβες? Και το συνεχίζω και στα πίσω. Μ' αρέσει γιατί μου το λες και εγώ τώρα θα ξεκινήσω να το κάνω. Κατάλαβες? Όχι, αλλά για να το δει και ο κόσμος, για να καταλάβει ότι. Γιατί βλέπω έξω μερικές φορές διάφορες γυναίκες που φοράνε τρέσες και είναι πολύ απότομο. Δηλαδή βλέπεις ότι σταματάνε τα δικά τους το κοντό και από κάτω συνεχίζουν, ναι. Ναι, έχεις δίκιο. Ενώ τώρα αυτό είναι πιο normal. Καταλαβες? Και δεν φαίνεται, σβήνει το καρέ της και ενώνεται με το μάκρος της. Το ιδανικό. Ναι. Επίσης, επειδή παίζει ρόλο το χτένισμα πάντα, στο ίσιωμα συνήθως όλα. η τρέσα φαίνεται. Φαίνονται όλα. Έχεις Που να σημαίνει πούμε. ότι στην τρέσα θα μπορούσαμε να το κάνουμε και λίγο ελαφρύ σπαστό. Και πάντα το σπαστό δεν είναι πολύ ωραία με το φυσικό. Εκεί είναι που δεν καταλαβαίνουμε τη διαφορά Αυτό καθόλου. λέμε. Αυτό είναι όλη η ιστορία. Λοιπόν, Δηλαδή, έκοψα εγώ τώρα λίγο για να μην τα κόψω όλα. Και θα σου κάνω αυτά που έκοψα με λίγο σίδερο να τα σπάσω για να δεις τι ωραίο που γίνεται το αποτέλεσμα. και σου δίνω και χρόνο γιατί θα πάω σε διαφημίσεις. Τέλεια. Ψήνε εσύ με το σίδερο. Ψήνε. Ψήνω. Γενικά η θερμότητα να είναι πάντα όχι στο full όταν χρησιμοποιούμε ψαλίδια, πιστολάκια κτλ. Να είναι μέτρια η θερμοκρασία για να μην κάψουμε το μαλάκι. Ναι. Διαφημίσεις. Πώς πάμε εκεί με το κούρεμα χτένισμα? Το κούρεμα σχεδόν χτένισμα είμαστε σχεδόν έτοιμοι, 2 τούφες μείνανε, αλλά εντάξει, εσύ θα το καταλάβεις αυτό. Ωραίο. Οι κοπέλες που Καλά, το τώρα φοράνε- έτσι με το σπαστό το βλέπετε. Έτσι δεν βλέπεις τίποτα. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα. Δεν φαίνεται, ναι, καμία διαφορά. Προσοχή το καλοκαίρι πριν βγούμε στη θάλασσα, εφόσον φοράμε τρέσεις ή extension, Ναι, τι? πάντα αντιλιακό. Πάντα. Γιατί τι θα πάθουμε? Αφυδατώνεται το μαλάκι πάρα πολύ. Ποιο τώρα, το κανονικό Το ή το ψεύτικο? πρόσθετο. Α, Αλλά και το πρόσθετο. δικό μας. Έτσι πάντα πρέπει να βάζουμε αντιλιακό. Πάρα πολύ ωραία. Βρε, μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Και να θυμίσουμε το δώρο μας Το όμως, δώρο μας. έτσι. Λοιπόν, θα στείλετε μήνυμα στο Ελένη 1. Όχι μήνυμα. Στο μήνυμα πληρώνεις. Αυτό είναι Mail, δωρεάν. mail. Mail. Στο Τα Ελένη ξεχνάω, δεν είμαι 1. καλή σε αυτά. Λοιπόν, θα στείλετε μήνυμα στο Άντε Ελένη. πάλι. Βρε, mail. Θέλω να πω μήνυμα όμως εγώ, τι θα κάνω. Λοιπόν, θα πω εγώ την αρχή και θα πεις εσύ το δώρο. Πάμε. Αν θέλετε να κερδίσετε το δώρο που θα σας πει, για στείλτε μας ένα mail τώρα στο eleni1@tv.gr και θα κερδίσετε. Μία δωρεάν τοποθέτηση hair extension σε όλο το κεφάλι και ξέχασα να πω πριν ότι θα είναι με το σύστημα ψυχρής κόλλησης, όχι με το κλασικό το ζεστό που λιώνει Ποια και είναι η κρατήνει στο ψυχρή κεφάλι. κόλληση πάλι? Είναι ένα καινούριο σύστημα κι αυτό, το οποίο τελειώνουμε πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή, για να κάνουμε μια τοποθέτηση σε όλο το κεφάλι, θέλουμε γύρω στη 1,5 ώρα. Γιατί? Δεν θέλουμε 3-4 ώρες, γιατί είναι ένα πάρα πολύ γρήγορο πιστολάκι. Τι ρομπότ είναι γι' αυτό? Σαν ρομπότ δουλεύει. Τσακ, Ναι. τσακ, τελειώνουμε όλο το κεφάλι. Μάλιστα. Και πού το κάνετε Είναι αυτό? Στα καταστήματά μας. Τώρα αυτό θα το κάνουμε στην κοπέλα στο κατάστημα στην Άνω Γλυφάδα. Στην Μάλιστα. Αγίου Τρίφωνος 3. Μάλιστα. Βεβαίως. Αυτά Και είχαμε μπορούν να να πούμε. μπουν και στο site ό,τι απορία έχουν να διαβάσουν τι πρέπει να Ναι, κάνουν, τι ναι, πρέπει ναι, να προσέξουν στο ναι. www.wix.gr. www.wix.gr. Πολύ ωραία. Να Δες το ευχαριστήσουμε αποτέλεσμα. λοιπόν την Ειρήνη Τόκα που ήταν σήμερα εδώ, τον Βασίλη Ευχαριστούμε Μπούλ κι εμείς. που για άλλη μια Ευχαριστούμε. φορά έτσι μας χτένισε, μας κούρεψε και μας τοποθέτησε για τις τρέσεις μας, το κορίτσι που δεν μας είπε κουβέντα αλλά μας άρεσε που το είδαμε. Γελάει όμως, εντάξει. Εντάξει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Το καταλάβαμε, βλέπουμε το πρόσωπο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάω κατευθείαν Να είστε στην καλά. Άση που έχει τρομερά πράγματα να μας πει. Θέλω απλά να σας θυμίσω ότι τα δώρα που δίνουμε είναι πολλά. Ο πίνακας από 20 τετράγωνα έγινε 30, έρχεται Πάσχα. Είπαμε να σας φροντίσουμε περισσότερο. Διαλέξαμε δώρα που θεωρούμε ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμα και πολλά από αυτά τα παντρέψαμε, τα ενώσαμε. Όπως παράδειγμα, όλα τα υπέροχα ηλεκτρικά που ζητήσαμε από την εταιρεία Morris και τα έχουμε εδώ για σας, όπως το ψυγείο αυτό, το οποίο το δίνουμε μαζί με το καλάθι προϊόντων της Unilever. Όπως το υπέροχο αυτό εδώ, την κουζίνα, φούρνο